Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Ζούνης, Γενικός Διευθυντής της Ήθος Media, της εταιρείας η οποία διοργανώνει τα Money Conferences. Εκτός από αυτά, εκδίδουμε το περιοδικό Χρήμα από το 1988 και το Χρήμα Week, την εβδομαδιαία ηλεκτρονική εφημερίδα για το χρηματιστήριο και τις επενδύσεις από το 2002. Και μόλις φέτος ξεκίνησε και το business line μας, το ασφαλιστικό, με το περιοδικό Insurance World, το Insurance Week, που είναι εβδομαδιαία ασφαλιστική εφημερίδα, και σύντομα θα είναι κοντά μας και το insuranceworld.gr, το portal, για τον ασφαλιστικό χώρο. Τα Money Conferences είναι 6 συνέδρια φέτος. Ξεκινήσαμε τον Απρίλιο με το Asset Management Money Conference, το οποίο έγινε συνεργασία με την Ένωση Θεσμικών Εταιριών, στο οποίο απαντήσαμε ερωτήματα τα οποία έχουν σχέση με κυρίως με το θέμα της σύνταξης, κυρίως με το θέμα του πώς μπορούν να λυθούν τα προβλήματα στο σύστημα ασφάλισης της χώρας, γιατί όλα αυτά τα προβλήματα είναι αλληλένδετα και επηρεάζουν την οικονομική δραστηριότητα. Το δεύτερο συνέδριο ήταν το συνέδριο της Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης, το CEO and CSR Money Conference, στο οποίο είχαμε θέματα όπως εταιρική διακυβέρνηση. Είχαμε φέρει τον πρόεδρο του Συμβουλίου Εταιρικής Διακυβέρνησης. Σε λίγο ο κύριος Τραυλός θα σας κάνει μια ομιλία, στην οποία από ό,τι γνωρίζω η εταιρική διακυβέρνηση προβάλλει σαν ένα από τα προβλήματα για το τραπεζικό σύστημα και σαν μία από τις λύσεις για τη δόμηση του νέου τραπεζικού συστήματος. Εμείς, λοιπόν, συνεισφέραμε σε αυτόν τον προβληματισμό. Επίσης, χειριστήκαμε θέματα που είχαν σχέση με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, διαχείριση απορριμμάτων και όλα τα άλλα θέματα, όπως την κλιματική αλλαγή. Και όλα αυτά δεν είναι απλά επειδή είναι κοινότυπα, επειδή είναι της μόδας. Αυτό το κάνουμε για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, το συνέδριο το Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης. Και ο λόγος είναι το ότι πιστεύουμε ότι αυτοί οι τομείς, πρώτον, πρέπει να προσεχθούν έτσι ώστε να υπάρχει πραγματική λύση στα προβλήματα του κόσμου, να μην χειροτερέψουν τα θέματα της κλιματικής αλλαγής, αλλά γιατί είναι και οι drivers of growth της οικονομίας. Δηλαδή, είναι οι τομείς οι οποίοι έχουν τη μεγαλύτερη ανάπτυξη. Το συνέδριο αυτό, το τραπεζικό, πραγματοποιείται σε μια κρίσιμη στιγμή για το παγκόσμιο τραπεζικό σύστημα, αλλά και για το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Κάποια highlights είναι η αύξηση 1,25 δις της Εθνικής Τράπεζας, τα stress tests που έγιναν στις διεθνείς, αλλά και στις ελληνικές τράπεζες και ανακοινώθηκαν χθες, η τιμωρία εντός αγωγικών των διεθνών τραπεζών, οι οποίες ενέδωσαν στα θέλγητρα του αλόγιστου ρίσκου, με αποτέλεσμα, κατά την άποψή μου, οι ίδιες να καταστούν υβρίδια τραπεζών. Και αυτές είναι κάποιες από τις πρόσφατες εξελίξεις, οι οποίες χρήζουν ερμηνείας και είναι κάποια από τα θέματα του συνεδρίου, τα οποία θα διαπραγματευτούμε. Αναμφισβήτητα, και γι' αυτόν τον λόγο εγκαίρως έχουμε διαγνώσει το θέμα και το βάζουμε στην ατζέντα, είναι το θέμα των κυβερνήσεων. Ποιος είναι ο ρόλος των κυβερνήσεων στην εμπέδωση κλίματος εμπιστοσύνης στο παγκόσμιο και το ελληνικό τραπεζικό σύστημα? Είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτό. Βρισκόμαστε σε μια πρωτόγνωρη φάση στο τραπεζικό σύστημα, όχι μόνο διότι υπάρχει κρίση, αλλά γιατί για πρώτη φορά τι να κάνει μια τράπεζα roadshow για να βρει κεφάλαια ή να πάει σε έναν παγκόσμιο επενδυτικό σύμβουλο, το μόνο που έχει να κάνει είναι να πει «Σας παρακαλώ, λίγα κεφάλαια και σε μένα, προς τα πάνω, προς τους πολιτικούς μας ταγούς». Το θέμα είναι ότι αυτό μπορεί και να στρεβλώνει το σύστημα, μπορεί να στρεβλώνει τη διαδικασία εξέβρεσης κεφαλαίων, το ζήτημα του ρίσκου του κεφαλαίου, το ζήτημα της
διοχέτευσης της ρευστότητας και με ποια κριτήρια γίνεται στην πραγματική οικονομία. Ένα σημαντικό ερώτημα είναι το σύστημα αυτό θα είναι μόνιμο από εδώ και πέρα. Έτσι θα είναι, θα υπάρχουν ουσιαστικά υβριδικές κεφαλαιακές βάσεις. Είναι καλό αυτό, δεν είναι. Αυτός είναι ο ρόλος του πρώτου πάνελ. Επίσης, σε συνάρτηση με το δεύτερο πάνελ είναι αν αυτή είναι ελεύθερη αγορά. Μιλάμε για μια ελεύθερη αγορά κεφαλαίων, τραπεζών ή έχουμε πάει σε μια αγορά η οποία αρχίζει και προσεγγίζει τις θεωρίες του Μάρξ. Το τρίτο πάνελ είναι το πάνελ το οποίο συζητάει για την νομισματική εποχή της εφορίας. Το σύστημα easy money. Η εύκολη λύση ήταν αυτή, easy money για να τελειώσει η κρίση. Το ερώτημα είναι, αυτό πάλι είναι sustainable ή θα δημιουργήσει το νέο πρόβλημα. Θα το δημιουργήσει, ναι, όχι, πότε. Όλα αυτά είναι κρίσιμα ερωτήματα και κυρίως αν τα συναρτήσουμε με το χρόνο. Γιατί ο κάθε επαγγελματίας, ο κάθε επιχειρηματίας, ο κάθε τραπεζίτης ουσιαστικά πρέπει να έχει πολύ δυνατή επίγνωση του επιχειρηματικού κύκλου. Έτσι ώστε να μπορεί να κάνει το timing των επενδύσεών του. Όχι μόνο χρηματιστηριακά, αλλά και στην πραγματική οικονομία. Και τέλος, κάτι το οποίο πάντα στην Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό, είναι ότι η Ανατολική Ευρώπη, οι διάφοροι εντός αγωγικών φίλοι μας στο εξωτερικό, όταν υπήρχε η κρίση και είχε διαφανεί ότι οι ελληνικές τράπεζες δεν είχαν έκθεση σε εντός αγωγικών τοξικά προϊόντα, έπρεπε κάπως να πέσουν και οι ελληνικές τράπεζες τιμές στο χρηματιστήριο. Ανακαλύφθηκε λοιπόν η καραμέλα της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Αυτό μέχρι σήμερα δεν έχει φανεί να έχει κάποιο σοβαρό ή τουλάχιστον πολύ σοβαρό effect στις ελληνικές τράπεζες, αλλά το ζήτημα είναι μήπως υπάρχουν εκπλήξεις. Είναι πραγματικά αυτό κάτι το οποίο ισχύει ή όχι. Έχουμε τους ειδικούς για να απαντήσουν αυτά τα ερωτήματα. Το συνέδριο, όπως όλα τα συνέδριά μας, είναι ένα συνέδριο προβληματισμού και συζήτησης, όχι στήρας παράθεσης στοιχείων και εισηγήσεων, αλλά διαλόγου. Γι' αυτό το λόγο έχουμε κορυφαίους δημοσιογράφους, οι οποίοι συντονίζουν σε τηλεοπτικό σχεδόν χρόνο τα panels, αλλά φυσικά κάθε συνέδριο χρειάζεται και μια εισαγωγή. Χρειάζεται και κάποια στοιχεία για να πατήσει ο προβληματισμός όλων αυτών οι οποίοι εμπλέκονται. Οπότε έχουμε τον κύριο Τραυλό και πολλούς άλλους εισηγητές, οι οποίοι θα εισαγάγουν τα πάνελ και τη γενική συζήτηση. Ακόμη έχουμε κορυφαίους τραπεζίτες από την Ελλάδα και το εξωτερικό, κορυφαίους ακαδημαϊκούς, κορυφαίους ερευνητές και επενδυτικούς τραπεζίτες από διεθνείς επενδυτικούς οργανισμούς. Αυτό το οποίο δεν μπορέσαμε να έχουμε είναι η πολιτική ηγεσία. Ο κύριος Παθανασίου δεν θα μπορέσει να χαιρετήσει το συνέδριό μας. Μου είπε να σας χαιρετήσω εγώ γι' αυτόν. Οπότε, περνάμε στην ουσία λοιπόν του συνεδρίου. Θα ήθελα να καλέσω τον δόκτωρα Νικόλαο Τραυλό. Πρώτα να ευχαριστήσω. Αυτό είναι παράληψη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, γιατί προφανώς χωρίς χορηγούς τέτοια συνέδρια δεν θα μπορούσαν να γίνουν. Τον Gold Sponsor, το Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο, του Silver Sponsors, την Audiovisual, την Entersoft, τη Vardas, την Polyeco, την Palladian, τους Bronze Sponsors, τη Mastercard, τη Cisco και την Aspis Pronia, τον Academic Sponsor μας, το Alba, όλους τους Honorary Sponsors, όπως το Υπουργείο Οικονομικών, Ένωση Τραπεζών κτλ. Και τους Communication Sponsors, οι οποίοι είναι πάρα πολλοί και μας βοηθούν στο δεύτερο κομμάτι του συνεδρίου, που είναι τα συμπεράσματα του συνεδρίου, να πάνε και να γονιμοποιήσουν το μέρος αυτό της κοινωνίας, το οποίο θέλει να ακούσει. Να καλέσω λοιπόν τον δόκτωρα Νικόλαο Τραυλό,
τον Πρίτανη και κάτοχο της επώνυμης ακαδημαϊκής έδρας στη χρηματοοικονομική Κέτη Κυριακοπούλου στο ALBA Graduate Business School.